Αλίκη, ξεκινάει! Πάμε στο Φλαμίνγκο όλοι. Έχει τώρα Black Friday. Baby, έλα κι εσύ. Όλα τα brands που αγαπάς στο Φλαμίνγκο θα τα βρεις. Όλα τα brands που αγαπάς στο Φλαμίνγκο θα τα βρεις. Οι τιμές στο Flamingo Black Friday σε μεταφέρουν σε άλλη εποχή. Με τόσα brands και σούπερ προσφορές, σίγουρα θα βρεις όσα χρειάζεσαι για σένα και τους αγαπημένους σου. Πάμε στο Φλαμίνγκο όλοι. Πάρε την παρέα σου και έλα στο Flamingo. Από τις 24 έως και τις 30 Νοεμβρίου. Έχει τώρα Black Friday. Στέφανε, το κάψαμε.